Καλησπέρα σας. Είμαι ο Παύλος Οποδωρίτης, καθηγητής στη Δημόσια Εκπαίδευση, πρώην αθλητής, υπερούχος πρωταθλητής, μέλος εθνικών ομάδων. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Χάρηκα πολύ με όσα είπε ο Πρόεδρος. Το δικό μου αντικείμενο είναι ένα πολύ σύγχρονο και ευχάριστο θέμα. Με μεγάλη μου χαρά δέχτηκα την πρόσκληση από τον κύριο Μανουσάκη να προλογίσω το κομμάτι και μου κάνει εντύπωση 120 χρόνια πριν πόσο Πιέρ ντε Κούμπερτεν έκανε μια μικρή αναφορά, μεγάλη αναφορά πάνω σε αυτό το κομμάτι. Το διαβάζω πολύ σύντομα. Η αθλητική σύμπραξη κατέχει στοιχεία που την κάνουν ένα είδος προπαρασκευαστικού σχολείου για την δημοκρατία. Πράγματι, το σύγχρονο κράτος δεν μπορεί να επιβιώσει και να επικοινωνήσει χωρίς αυτό το μείγμα της αλληλοβοήθειας και του ανταγωνισμού, που είναι η ίδια η βάση της αθλητικής κοινωνίας και η πρώτη συνθήκη της ευημερίας της. Χωρίς αλληλοβοήθεια, πέφτουμε σε ένα κτηνόδια ατομικισμό που οδηγεί στην αναρχία. Χωρίς ανταγωνισμό, εξασθενίζονται οι ενέργειες και οδηγούμαστε στη συλλογική ποιλία και στην κατάπτωση. Όλη η ιστορία των δημοκρατιών είναι φτιαγμένη από την αναζήτηση και την απώλεια της ουσιαστικής ισορροπίας, που είναι επίσης τόσο ασταθής όσο και ουσιώδης. Αλλά ποιος είναι στην παιδαγωγική ο ικανός θεσμός για να προετοιμάσει τους προς τα εκεί με ένα άμεσο τρόπο? Το είπε ο Πιέρ ντε Κούμπερτεν, ο οποίος ήταν παιδαγωγός, αθλητής και ιστορικός. Θα ψάχναμε μάταια να το αναζητήσουμε έξω από τον αθλητισμό. Το μεταπτυχιακό πρόγραμμα σπουδών, που κάνω τώρα την εισήγηση, με τίτλο Αθλητικές σπουδές, Κοινωνιολογία, Ιστορία και Ανθρωπολογία, είναι ένα πρόγραμμα που φιλοδοξεί να δώσει μια νέα ματιά στην οπτική που έχουμε γύρω από το αθλητικό φαινόμενο υπό την οπτική των κοινωνικών και ανθρωπιστικών επιστημών. Για παράδειγμα, τι είναι αυτό που κάνει εκατομμύρια κόσμου να ασχολείται με το ποδόσφαιρο? Γιατί έχουν για Θεό τους τον θρύλο ή την τάδε θύρα? Πώς μετατρέπεται ένα άθλημα σε εργοστάσιο παραγωγής συναισθημάτων? Είναι ο αθλητισμός ιδεολογικός μηχανισμός του κράτους? Ποια είναι η αιτία που η φυσική αγωγή μπορεί κάλλιστα να μετατραπεί σε κοινωνική αγωγή ή και πολιτική αγωγή? Στο εξωτερικό, παραδείγματος χάρη στην Αγγλία, είναι οι περισσότερες μελέτες που έχω δει, αλλά και αλλού υπάρχει μάλιστα και σε πλήρη άνθηση μελέτη και έρευνα. Ανοίγονται νέες προοπτικές στην εξέλιξη του συγκεκριμένου τομέα, σε αυτό το μεταπτυχιακό, ενώ παράλληλα θα λειτουργήσει ως φορέας συντονισμού των επιστημόνων με αντίστοιχα ερευνητικά ζητήματα στην Ελλάδα και το εξωτερικό. Στην ουσία είναι διεπιστημονικό και συνδυάζει τη γνώση της ιστορίας, της κοινωνιολογίας και των πολιτιστικών σπουδών για τη μελέτη του αθλητικού φαινομένου. Πρώτα απ' όλα απευθύνεται σε αποφύτους τμήματων κοινωνικών και ανθρωπιστικών σπουδών όλων των τμήματων και στους αποφύτους των τμήματων φυσικής αγωγής και αθλητισμού. Τα τωρινά ΣΕΦΑ, τα πρώην ΤΕΦΑ. Δευτερευόντως απευθύνεται σε αποφύτους άλλων τμήματων των ΑΕ της χώρας, καθώς ενδεχομένως και προφανώς σε άλλους αποφύτους ΑΤΕΗ. Τα πλεονεκτήματα είναι πολλά, με το βασικό να είναι η προσπάθεια να μελετηθεί με μια νέα ματιά το αθλητικό φαινόμενο, το οποίο συνήθως στο δημόσιο λόγο αντιμετωπίζεται απομονωμένο από ευρύτερες διεργασίες κοινωνικές και πολιτιστικές. Ο στόχος του μεταπτυχιακού είναι να δούμε στην πολυπλοκότητά του το αθλητικό φαινόμενο ως κάτι τόσο σημαντικό για τις σύγχρονες κοινωνίες, αλλά και κάτι που έχει εκβολές σε κοινωνικά και πολιτικά συμφραζόμενα. Επιπλέον, φιλοδοξεί να συνδυάσει τη διδασκαλία και έρευνα, που έτσι κι αλλιώς είναι κάτι σημαντικό για τις μεταπτυχιακές σπουδές γενικά. Είναι ένα σύγχρονο και επίκαιρο μεταπτυχιακό πρόγραμμα στο Ανοιχτό Πανεπιστήμιο που συγκροτήθηκε και τρέχει με χρήση νέων τεχνολογιών, όπως μας είπε και ο Πρόεδρος, και εξυγχρονισμένων στην ανοιχτή και εξ αποστάσεως εκπαίδευση. Το Ελληνικό Ανοιχτό Πανεπιστήμιο, από ό,τι είδα, είναι ένας φάρος προοπτικής που εισάγει στην κοινωνία, που εισάγει την επιστήμη μέσα στην κοινωνία. Έχει διασύνδεση με το τοπικό γίγνεσθε, συνεργάζεται με τους καλύτερους καθηγητές της χώρας και αυτή τη στιγμή είναι το μοναδικό πρόγραμμα σε πανεπιστήμιο στην Ελλάδα. Συγχαρητήρια στους εμπνευστές του και προσωπικά θα το επέλεγα με μεγάλη ευχαρίστηση. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα και από μένα. Πρώτα απ' όλα θα ήθελα να ευχαριστήσω το Σύλλογο των Φοιτητών του ΓΑΦ. Με πολύ χαρά βλέπω και κάποιους φοιτητές και φοιτήτριες που είχα στο παρελθόν στο πρόγραμμα του κοινωνικού πολιτισμού. Και είναι πολύ σημαντικό που υπάρχουν αυτές οι κοινότητες οι οποίες διοργανώνουν από τα κάτω, γιατί και το Ελληνικό Ανοιχτό Πανεπιστήμιο έχει αυτή τη λογική
είναι επικεντρωμένο στο φοιτητή, έχει κοινωνικό χαρακτήρα και αυτές οι πρωτοβουλίες λοιπόν είναι πάρα πολύ σημαντικές. Θα ήθελα να ευχαριστήσω και τον κύριο Κοτουλίδη, γιατί μας σύνδεσε λίγο με την τοπική κοινωνία, με το πώς βλέπει ένας άνθρωπος μέσα από το χώρο του αθλητισμού αυτό το μεταπτυχιακό πρόγραμμα. Κάτσε κάποιες λέξεις που είπε, συναισθήματα, ιδεολογίες, ταυτότητες ή έμεσα μαζικότητα, οικονομικές διαδικασίες. Ναι, όλα αυτά περιλαμβάνονται στο πεδίο των μελετών του σπορ και εγώ θα προσπαθήσω στον χρόνο που έχω να μιλήσω και να αναφερθώ λίγο στην σημασία του να μελετάμε τις κουλτούρες και τον χώρο του αθλητισμού, της φυσικής αγωγής και της γυμναστικής μέσα από την οπτική των κοινωνικών επιστημών. Το πρόγραμμα για το οποίο θα σας μιλήσω ξεκίνησε πριν από ένα χρόνο, το 2016-2017. Κατά την άποψή μου, είναι μια σημαντική τομή για την μελέτη του αθλητισμού στη χώρα μας. Γιατί είναι η πρώτη φορά που ένα πανεπιστημιακό πρόγραμμα προσεγγίζει τον αθλητισμό και τα σπορ ως σύνθετα κοινωνικά φαινόμενα που εμπεριέχουν ποικίλες διαστάσεις κοινωνικές, πολιτικές, ιδεολογικές, οικονομικές. Και είναι ένα φαινόμενο που, όπως μας είχε πει ένας κλασικός κοινωνιολόγος, ο Pierre Bourdieu, έχει τη δική του αυτονομία, επηρεάζεται από την κοινωνία, συνδιαμορφώνει την κοινωνία και συνδιαμορφώνεται από την κοινωνία. Γι' αυτό λοιπόν χρειάζεται τα δικά του αναλυτικά, θεωρητικά και μεθοδολογικά εργαλεία. Ας αναφερθούμε σε κάποια ζητήματα που αφορούν τα σπορ και τη σημασία τους για ένα ερευνητή και ένα μελετητή από τη σκοπιά των κοινωνικών επιστημών. Καταρχήν, πάρα πολλοί ιστορικοί έχουν μιλήσει και έχουν τονίσει ότι τα σπορ είναι βασικό στοιχείο της νοτερικότητας και της κοινωνικής οργάνωσής της. Συνδέεται με ποικίλες διεργασίες και διαδικασίες όπως είναι η παγκοσμιοποίηση ή αυτό που ο Γκούτμαν είχε πει πολιτισμικός υπεριαλισμός, η διάθεση πολιτισμικών προτύπων από το κέντρο στην περιφέρεια. Και είναι ζητήματα που τα έχουμε δει, αλλά δεν τα έχουμε εξετάσει και εδώ στις τοπικές κοινωνίες. Σας δείχνω εδώ στην αριστερή φωτογραφία, γιατί έχω επιλέξει κάποιο υλικό αρχαιακό, το πρώτο γήπεδο που έφτιαξαν οι Άγγλοι στρατιώτες το 1898 στην περιοχή του Γιάννη Κιώσκη. Μάλιστα, ψάχνοντας σε newsletters των στρατιωτικών συνταγμάτων, μαθαίνουμε και μια λεπτομέρεια η οποία δεν έχει καταγραφεί στην επίσημη ιστορία. Το 1898, όταν έχουμε τη σφαγή των Άγγλων στρατιωτών, ένας βασικός λόγος για τον οποίο δεν αντέδρασε η αγγλική διοίκηση ήταν ότι Εγγλέζοι έπαιζαν με Σκοτσέζους στρατιώτες, ποδόσφαιρο, και επειδή η φορά του ανέμου ήταν τέτοια, δεν μπόρεσαν να ακούσουν τους πυροβολισμούς με αποτέλεσμα να μην παρέμβουν εγκαίρως σε αυτή την σύγκρουση. Τα σπορ λοιπόν συνδέονται με ένα νέο τύπο αστικής κοινωνικότητας που εμφανίζεται στις πόλεις. Βλέπουμε εδώ επίσης φωτογραφίες από το μεσοπολεμικό Ηράκλειο και αναδεικνύεται ένα νέο πεδίο του ελεύθερου χρόνου. Εμφανίζεται επίσης στα χρόνια του Μεσοπολέμου για πρώτη φορά οι πρώτες μορφές προγραμματοποίησης. Εδώ στη μεσαία φωτογραφία έχουμε συναντήσεις ελληνικών ομάδων στην Κωνσταντινούπολη στις αρχές της δεκαετίας του 1920. Όλο αυτό εξελίσσεται, αλλάζει. Σήμερα γνωρίζουμε πια πολύ καλά ότι τα σπορ, τα μοντέρνα σπορ, αποτελούν ένα μέρος αυτού που λέμε της παγκόσμιας βιομηχανίας του ελεύθερου χρόνου και η μελέτη τους, όπως μας έχει πει με ένα ιδιαίτερο τρόπο ο Φίλερμαν, αποτελούν ένα σημαντικό πεδίο για να κατανοήσεις την πολιτιστική λογική του καπιταλισμού της σύστερης νεωτερικότητας. Παρ' όλα αυτά, παρά τη σημασία που έχει αυτή η μελέτη, γνωρίζουμε πολύ καλά ότι ο αθλητισμός από τη σκοπιά της ιστορίας, της κοινωνιολογίας, της ανθρωπολογίας, ακόμη και της ψυχολογίας, άρχισε πολύ να ξεκινήσει και να
διαμορφώσει διακριτές ερευνητικές κοινότητες. Αυτό γίνεται πολύ αργότερα ακόμη και στο εξωτερικό. Στην Ελλάδα πάντα αυτά έρχονται με σημαντική καθυστέρηση. Οι λόγοι είναι πάρα πολλοί, δεν χρειάζεται να αναφερθούμε πάρα εκτενώς εδώ. Απλά θα πω δύο πράγματα. Στο πλαίσιο της καρτεσιανής λογικής που διαχώρισε το πνεύμα με το σώμα, ο αθλητισμός συνδέθηκε για πολλές δεκαετίες με το σώμα, με την ενέργεια τη σωματική, με τα αίσθητα, άρα με στοιχεία του πολιτισμού, τα οποία είναι κατώτερης λογικής και κατά συνέπεια δεν αξίζουν να μελετηθούν από την σοβαρή ακαδημαϊκή κοινότητα. Αυτά τα στερεότυπα, αυτές οι προκαταλήψεις κυριαρχούσαν και σε έναν βαθμό ακόμα και σήμερα υπάρχουν στις ακαδημαϊκές ελίτ, αλλά και στο εσωτερικό των αθλητικών κόσμων, στον χώρο των παραγόντων, των αθλητών, στον χώρο των πρώτων ιστορικών εντός εισαγωγικών για τον αθλητισμό, υπήρχε η αντίληψη ότι ο αθλητισμός είναι μια κοινωνικά και πολιτικά ουδέτερη δραστηριότητα που έχει μια γενή αξία, μια εσωτερική αξία, κυριαρχούσε μια ανιστορική, αχρονική προσέγγιση και αθεωρητική, που προσέγγιζε τον αθλητισμό σαν κάτι ξεχωριστό και ιδιαίτερα στην Ελλάδα συνδεόταν συχνά με το αφήγημα της κυρίαρχης εθνικιστικής ιδεολογίας που προσπαθούσε να συνδέσει το αθλητικό σήμερα με το αρχαιοελληνικό παρελθόν και να ενισχύσει το ιδεολόγημα της αδιάλειπτης συνέχειας του ελληνισμού. Αυτά τα πράγματα σιγά σιγά αλλάζουν. Υπάρχουν πάρα πολλοί λόγοι, θα πω κάποιους τους πιο σημαντικούς. Πρώτα απ' όλα, στη μεταπολεμική περίοδο, ο αθλητισμός διαμεσολαβείται από πολιτικές εντάσεις και κοινωνικές αντιπαλότητες. Ο αθλητισμός γίνεται αντικείμενο κοινωνικής και πολιτικής χειραγώγησης από ολοκληρωτικά καθεστώτα, για παράδειγμα φασισμός και ναζισμός. Υπάρχουν φιλετικές διακρίσεις, οι οποίες διαχέονται μέσα στο πεδίο των σπορ. Στους Ολυμπιακούς Αγώνες για πολλές δεκαετίες αποκλείονται οι γυναίκες. Οι νέοι αθλητές, ιδίως από την Νότια Αφρική, είναι επίσης αποκλεισμένοι. Στην κοιτίδα του καπιταλισμού στις ΗΠΑ υφίσταται ποικίλες διακρίσεις οι νέοι αθλητές, αλλά βεβαίως όλα αυτά γεννούν και πολιτικές διαμαρτυρίες και κοινωνικά κινήματα. Όλα αυτά αρχίζουν, όταν μάλιστα υπάρχει και το κλίμα του ψυχρού πολέμου, οι ανταγωνισμοί ανάμεσα στις ΗΠΑ και τη τότε Σοβιετική Ένωση που περνάει μέσα στον χώρο του αθλητισμού, οι κοινωνικές επιστήμες αρχίζουν να ενδιαφέρονται για αυτά τα ζητήματα. Ένα τέτοιο ζήτημα είναι βεβαίως και οι έμφυλες διακρίσεις και οι απαντήσεις που έχουμε από το γυναικείο κίνημα, για παράδειγμα οι πρώτοι γυναικοί Ολυμπιακοί Αγώνες, οι διεθνείς των Ολυμπιακών με πρωτεργάτρια την Μιλάτ που βλέπουμε εδώ κάτω δεξιά, και σταδιακά εμφανίζεται πια ένα κύμα ερευνών, μελετών και βιβλίων που ασχολούνται με το θέμα του αθλητισμού από ποικίλες διαστάσεις. Το σώμα το αθλητικό, η σχέση του αθλητισμού με τις κοινωνικές τάξεις, η σχέση του αθλητισμού με την κοινωνική ανάπτυξη, οι ιδεολογικές και οικονομικές διαστάσεις του αθλητικού φαινομένου. Παράλληλα, τα γεγονότα βίας που εμφανίζονται αρχικά στην Αγγλία και αργότερα και σε άλλες δυτικές χώρες, θα συμβάλλουν στην ανάπτυξη μιας σειράς κλασικών μελετών για το φαινόμενο του χουλιγανισμού. Για να ακολουθήσει λίγο πιο μετά ένα νέο ρεύμα μελετών για τον αθλητισμό, που δεν βλέπει πια μόνο τις αρνητικές διαστάσεις των σπορ, τον χουλιγανισμό, βλέπει αυτό που είπαμε και στην αρχή, τον αθλητισμό ως ένα σύνθετο κοινωνικό και πολιτισμικό φαινόμενο, και έτσι βλέπουμε μια σειρά από περιοδικά με τα οποία αναπτύσσονται και προάγονται νέες αντιλήψεις και κριτικές προσεγγίσεις για το ζήτημα του αθλητισμού. Όλα αυτά έρχονται στην Ελλάδα κάπως καθυστερημένα γύρω στα τέλη της δεκαετίας του 1990. Τότε έχουμε τις πρώτες μελέτες από το χώρο των κοινωνικών επιστημών. Μάλιστα θα πω ότι μία από τις πιο σημαντικές είναι η προσπάθεια του Βασίλη του Καρδάση
να διαμορφώσει το ιστορικό αρχείο του Ολυμπιακού και αυτό μετασχηματίστηκε σε 2 βιβλία, αλλά και διαμόρφωσε ένα προβληματισμό για το πώς μπορούμε να δούμε τα αθλητικά σωματεία, όχι με τη λογική, την αγωνιστική, των επάθλων, των πρωταθλημάτων κτλ., αλλά ως κοινωνικοί οργανισμοί, ως χώροι που παράγουν αντιλήψεις, ιδέες, εντάσεις κτλ. Μια σειρά λοιπόν από συνέδρια αρχίζουν να εμφανίζονται και στην Ελλάδα. Ένα μεγάλο μέρος προέρχεται από το χώρο της φυσικής αγωγής, αλλά και οι κοινωνικές επιστήμες ακολουθούν και αρχίζουν να έχουν τη δική του συμβολή. Ένα από αυτά τα συνέδρια είναι στην Κύπρο με θέμα ο κυπριακός και ο ελληνικός αθλητισμός. Μια ομάδα που έχουμε ιδιωτήσει αυτό το πρόγραμμα, συμμετέχει σε αυτή την προσπάθεια μαζί και ο Βασίλης ο Καγκάσης, και τότε ξεκίνησε η ιδέα του να γίνει κάποια στιγμή και στην Ελλάδα ένα εξειδικευμένο πρόγραμμα για τον αθλητισμό από την σκοπιά των κοινωνικών επιστημών. Η σκέψη μας ήταν να γίνει αυτό στο Συμβατικό Πανεπιστήμιο, αλλά οι εγκυλώσεις και οι δυσκολίες που υπάρχουν δεν το επέτρεψαν, και έτσι η ευτυχή συγκυρία να βρεθεί ο Βασίλης Καγκάσης στο ΕΑΠ συνέβαλε στο να δημιουργηθεί αυτό το μεταπτυχιακό πρόγραμμα. Εδώ έχουμε μια σειρά από βιβλία που διαμορφώνονται στην δεκαετία του 2000 και του 2010. Επίσης και αυτά τα βιβλία προέρχονται από ορισμένους από τους συντονιστές αυτού του προγράμματος. Για να πάμε τώρα στο πρόγραμμα. Καταρχήν, συμπυκνώνει αυτό που λέμε νέες τάσεις, νέες αντιλήψεις, νέες μεθοδολογίες και θεωρητικές προσεγγίσεις για τον χώρο του αθλητισμού. Βλέπει τα σπορ και την φυσική αγωγή, και προσέξτε αυτή την έννοια, ως κοινωνικές πρακτικές, οι οποίες παράγονται μέσα σε συγκεκριμένα ιστορικά και κοινωνικά πλαίσια. Εδώ ο αθλητισμός δεν είναι μόνο ένα πεδίο μελέτης, αλλά είναι και μια αναλυτική κατηγορία. Αρκετοί επιστήμονες που έχουν ασχοληθεί με το ζήτημα του αθλητισμού στο εξωτερικό έχουν επισημάνει ότι για να κατανοήσεις την κοινωνία σήμερα πρέπει να μελετήσεις και τον χώρο του αθλητισμού. Ο χώρος του αθλητισμού είναι ένας μικρόκοσμος που μας δίνει εξαιρετικές ιδέες για το πώς λειτουργούν οι κοινωνίες. Η βασική στόχη λοιπόν είναι να δώσουμε εξειδικευμένη γνώση στους φοιτητές μας σε ζητήματα που αφορούν θεωρία και ζητήματα μεθοδολογίας στον χώρο των σπορ και του αθλητισμού, και επίσης να δούμε ζητήματα, για παράδειγμα, κοινωνιολογίας. Να δούμε τους αθλητικούς θεσμούς. Να δούμε την κοινωνική οργάνωση. Αυτό που λέμε την πολιτική οικονομία του σύγχρονου αθλητισμού. Θεσμοί όπως η ΕΠΟ, η Super League, η UEFA, η FIFA και ό,τι από όλα αυτά τα πράγματα συνεπάγονται. Να δούμε επίσης ζητήματα που αφορούν κοινωνικές διαδικασίες, την παγκοσμιοποίηση και την τοπικοπαγκοσμιοποίηση όπως αυτή εκφράζεται στο πεδίο των σπόρων. Τις διαδικασίες της εμπορευματοποίησης, αυτό που λέει ο Τζουλιανότη, της υπερεμπορευματοποίησης των σπόρων στις τελευταίες δεκαετίες. Τη συγκρότηση ιδρυτικών ταυτοτήτων μέσα στο παγκόσμιο περιβάλλον. Επίσης, ζητήματα που αφορούν τις σχέσεις εξουσίας, τις κοινωνικές συγκρούσεις, τις ιεραρχίες και τις διακρίσεις που διαπερνούν το χώρο του αθλητισμού με όρους τάξης, φυλής, πολιτισμικής ταυτότητας και φύλου. Παράλληλα, να δούμε μια ιστορία από τα κάτω. Ο αθλητισμός μας δίνει τη δυνατότητα να προσεγγίσουμε όψεις της κοινωνικής μεταβολής, του κοινωνικού μετασχηματισμού, να δούμε την ιστορία των φεμινισμών, την ιστορία των ανδρισμών, την ιστορία των τοπικών κοινωνιών, μέσα από το πεδίο του αθλητισμού. Σας δείχνω εδώ, ας πούμε, για παράδειγμα, πώς μπορούμε να μελετήσουμε τα χρόνια της κριτικής πολιτείας μέσα από μια πρώιμη άνθηση του αθλητισμού που λαμβάνει η χώρα για συγκεκριμένους λόγους. Βλέπουμε εδώ, πάνω δεξιά είναι ο πρίγκιπας Γεώργιος στο πρώτο γήπεδο τένις που διαμορφώθηκε στο Ηράκλειο, κάτω δεξιά παγκόσμιοι αγώνες που οργανώνουν τα στρατεύματα κατοχής και αριστερά αγώνες λευκοδρομίας στο Ρέθυμνο του 1908. Παρομοίως, μπορούμε να δούμε όψεις της πολιτικής ιστορίας,
που δεν γνωρίζουμε. Εδώ έχουμε την ομάδα της ΕΠΟΝ του 1944 στα Χεντέκια, πάνω η ομάδα του Εργατικού Αστέρα που ιδρύει το Εργατικό Κέντρο του Ηρακλείου, κάτω μια εντυπωσιακή φωτογραφία είναι το σωματείο των λιμενεργατών στα χρόνια του εφηγείου. Επίσης, μια άλλη θεματική που μας ενδιαφέρει εξαιρετικά είναι το σώμα. Οι κοινωνικές και ιστορικές διαστάσεις, σας λέω εδώ, της φυσικής αγωγής και της σωματικής κουλτούρας, όπως ξεκινάνε και όπως μετασχηματίζονται στο πέρασμα του χρόνου. Εδώ βλέπουμε για παράδειγμα το Λύκειο Κοραής σε γυμναστικές επιδείξεις στην Πλατεία Ελευθερίας το 1904. Επίσης, να δούμε το σώμα όχι μόνο στη λογική την αγωνιστική, αυτό που κάνουν πολλές φορές τα τμήματα του ΤΕΦΑ, αλλά να δούμε το σώμα ως ένα σύμβολο βοήθου, ως ένα αντικείμενο εκμετάλλευσης, ως εμπόρευμα, ως πεδίο διάκρισης, ως πεδίο διαμόρφωσης προτύπων, θετικών, αρνητικών, κατασκευής ταυτοτήτων έμφυλων στη σημερινή κοινωνία. Επίσης, η μελέτη των σπορ μέσα από μια ανθρωπολογική και εθνογραφική οπτική μπορεί να μας δώσει τη δυνατότητα για να διεισδύσουμε σε αυτόν τον κόσμο των συλλογικών παθών που διαμορφώνονται γύρω από τις οπαδικές κουλτούρες. Να δούμε την εξέλιξή τους, να δούμε αυτές τις ταυτότητες, να δούμε τις κινηματικές δράσεις, να δούμε τα ιδεολογικά συμφραζόμενα, τις επιρροές από τον κόσμο της εμπορευματοποίησης. Και βεβαίως, το μεταπτυχιακό αυτό θα μας δώσει και τη δυνατότητα να μελετήσουμε και αυτές τις σύγχρονες πηγές του εμπορευματοποιημένου, μαζικοποιημένου αθλητισμού. Τη διαφθορά, το ντόπινγκ, τα πελατειακά δίκτυα, που αν θέλουμε να τα μελετήσουμε σε βάθος, ο χώρος του αθλητισμού και ιδιαίτερα του επαγγελματικού ποδοσφαίρου στην Ελλάδα δίνει πολύ σημαντικές ευκαιρίες, όπως επίσης και ο χουλιγανισμός και η βία. Τα σπορ όμως δεν έχουν μόνο αυτές τις αρνητικές εκδοχές. Σε τοπικό επίπεδο, όσο σε τοπικό, ίσως και σε εθνικό και σε διεθνικό, τα σπορ μπορούν να αποτελέσουν ένα μέσο που θα συμβάλλουν στην κοινωνική ανάπτυξη. Γιατί τα σπορ μπορούν να αποτελέσουν τα εφαλτήρια για την κοινωνική ένταξη και τη συμμετοχή των πολιτών, για την ενδυνάμωση της κοινότητας, για την ενίσχυση της κοινωνικής συνοχής. Μπορούμε λοιπόν μέσα στις τοπικές κοινωνίες να χτίσουμε δράσεις, να διαμορφώσουμε πολιτικές του αθλητισμού που θα προωθήσουν εναλλακτικές αντιλήψεις για τον αθλητισμό. Στην Ελλάδα έχουμε ανάγκη από μια εναλλακτική κουλτούρα, ένα εναλλακτικό πολιτισμό για τον αθλητισμό. Σίγουρα τα σπορ μπορούν να συμβάλλουν στην ένταξη των διαφορετικών ανθρώπων, να ενισχύσουν αυτό που λέμε ανοιχτή δημοκρατική κοινωνία και μέσα από την κριτική ανάγνωση του αθλητισμού και τον σχεδιασμό δράσεων κοινοτικής και αθλητικής ανάπτυξης μπορούμε να πάμε ένα βήμα παραπέρα. Είναι λοιπόν καιρός πια να ανοίξουμε τους οριζοντές μας και να επιδιώξουμε μέσα στο επίπεδο της κοινωνίας να αλλάξουν οι νοοτροπίες για τον αθλητισμό, ο τρόπος που βλέπουμε τα σπορ, τις συλλογικότητες, τις αθλητικές ταυτότητες και να διεκδικήσουμε κοινωνικές αλλαγές που θα συμβάλλουν σε μια αρμονική συνύπαρξη του αθλητισμού με την κοινωνία. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω και θα δώσω το λόγο στον Βαγγέλη του Τζούκα για να συνεχίσει λίγο για κάποια ζητήματα που αφορούν τις καινοτομίες του μεταπτυχιακού προγράμματος. Καλησπέρα και από μένα. Εγώ θα σας πω κάποια πράγματα από τη θέση μου στην προστοφυλακή, στο μετέχνιο, του μάχημου σετ, όπως λέμε. Η αλήθεια είναι ότι, όπως είπε και ο πρόεδρος και ο φίλος και συνάδελφος, ο εξαιρετικός μας του κειμένου Γιάννης Ζωημάκης, πιεστήκαμε, τρέξαμε πάρα πολύ το προηγούμενο καλοκαίρι για να μπορέσουμε να στήσουμε αυτό το μεταπτυχιακό. Να σας το περιγράψω λίγο με έτσι κάπως διαφορετικούς τα λόγια είναι σαν να έχεις στο Πανιόνιο και να του λες πήγαινε να παίξει προκριματικά Champions League με την Μπαρτσελώνα. Η Μπαρτσελώνα είναι ο χρόνος, οι πρακτικές δυσκολίες και τα καταφέρει όμως το Πανιόνιο. Και να πρέπει να ακολουθήσει. Και να πρέπει να ακολουθήσει. Μαγάρι.
κατά τη γνώμη μου, του προγράμματος όπως και των υπόλοιπων μεταπτυχιακών, των νέων μεταπτυχιακών προγραμμάτων, το πρωτοποριακό του έγκυται στην περίφημη πλατφόρμα. Υπάρχει μια πλατφόρμα ψηφιακή που είναι το βασικό εργαλείο μέσω του οποίου γίνονται ουσιαστικά οι λεγόμενες εβδομαδιαίες δραστηριότητες. Όπως σας είπε και ο πρόεδρος Γιώργος Ζαϊμάκης, πρόκειται για εξαμηνιαία προγράμματα. Το δικό μας μεταπτυχιακό έχει συνολικά 9 εξαμηνιαίες ενότητες και φυσικά στο τέλος οφείλει ο φοιτητής στην εκπόνηση μιας μεταπτυχιακής εργασίας. Θα σας αναφέρω εντελώς ενδεικτικά τους τίτλους των ενότητων. Ξεκινάμε στο πρώτο εξάμηνο με την ΆΣΚ 50, κοινωνική και πολιτισμική ιστορία του αθλητισμού και του σπορ. Η ΆΣΚ 51 είναι κοινωνιολογία και ανθρωπολογία του αθλητισμού και του σπορ. Η ΆΣΚ 52, ιστορία της φυσικής αγωγής. Στο άλλο εξάμηνο πάμε στην ΆΣΚ 53, κοινωνικές και πολιτικές λειτουργίες της φυσικής αγωγής. Στην ΆΣΚ 54, η ενότητα με τίτλο «Οι φύλακοι και οι κόσμοι τους 1», η κοινωνική οργάνωση και εξέλιξη των γεωμετρικών απαγών. Η ΆΣΚ 55, παραγωγικότητα και βία στους αθλητικούς χώρους. Και τελειώνουμε στο τρίτο εξάμηνο με την ΆΣΚ 60, οι φύλακοι και οι κόσμοι τους 2, οπαδικές ταυτότητες και κουλτούρα. Η ΆΣΚ 61, ζητήματα κοινωνικού ελέγχου στους αθλητικούς χώρους. Η ΆΣΚ 62, κοινωνιολογία και ανθρωπολογία του σώματος και του φύλου. Όπως σας είπα και προηγουμένως, υπάρχει μια πλατφόρμα ψηφιακή μέσω της οποίας οι φοιτητές έχουν τη δυνατότητα να παρακολουθούν το πρόγραμμα. Στην ψηφιακή αυτή πλατφόρμα είναι αναπτυμμένο ένα εκπαιδευτικό υλικό το οποίο προέρχεται αυτή τη στιγμή από ό,τι καλύτερο και ό,τι πιο σύγχρονο διαθέτει η ιστορία του αθλητισμού τόσο σε ελληνικό όσο και σε παγκόσμιο επίπεδο. Φεύγουμε λοιπόν, να το πρωτοποριακό, φεύγουμε από τη λογική του ενός εγχειριδίου. Θα πρέπει μάλιστα να σας πω ότι αυτή τη στιγμή είναι να εξελίξει και η συγγραφή μονογραφιών που θα υποστηρίξουν το πρόγραμμα, μία από τις οποίες εκπονώ εγώ, οι υπόλοιπες εκπονούνται από τους συναδέλφους του ΣΕΠ του προγράμματος. Θέμα ακριβώς να εμπλουτιστεί το ακαδημαϊκό υλικό του μεταπτυχιακού σεμιναρίου. Υπάρχουν 3 εβδομαδιαίες δραστηριότητες που βρίσκονται στην 4η, την 8η και την 12η εβδομάδα, το προκειμένου χρονικά, οι οποίες απαιτούν από τους φοιτητές ουσιαστικά να γράψουν μια μίνι εργασία 600-700 λέξεων, έτσι, δομημένη βέβαια με αυστηρά επιστημονικά κριτήρια. Μια μικρή βιβλιογραφία, παραπομπές σημειώσεις, ούτως ώστε να βοηθούνται και οι ίδιοι για τη συγγραφή της μίας μεγάλης εξαμηνιαίας εργασίας, η επιτυχής ολοκλήρωση της οποίας αποτελεί και προαπαιτούμενο για να μπορέσουν τελικά να φτάσουν στις εξετάσεις και με την ολοκλήρωση την επιτυχή των εξετάσεων να πούμε ότι πέρασαν την εξαμηνιαία ενότητα. Είναι ενδεικτικό ότι στην τρίτη εβδομάδα, αν δεν κάνω λάθος, βρίσκεται μια δραστηριότητα που λέγεται Wiki. Είναι κάτι αντίστοιχο της Wikipedia, δηλαδή να στήσουν οι φοιτητές ένα νήμα που να συνδέει τον αθλητισμό ή όψη του αθλητισμού με δεδομένα της τοπικής ιστορίας, όπως πολύ χαρακτηριστικά ανέφερε ο Γιάννης Ζαϊμάκης. Θέλω να πω δηλαδή ότι μη φαίνεται βαρύ το πρόγραμμα. Έχει τις ιδιαιτερότητές του, έχει τις δυσκολίες του. Καταλαβαίνουμε ότι πρόκειται για ανθρώπους οι οποίοι είναι ενήλικες, έχουν επαγγελματικές, οικογενειακές και άλλες υποχρεώσεις που πραγματικά πολλές φορές τους ζορίζουν. Το βλέπω εγώ στα παιδιά. Έτσι, πολλά από το οποίο είναι και καλύτερα από μένα, παιδιά το λέω. Παρ' όλα αυτά, δεν είναι κάτι το οποίο πρέπει να το βγάζει από τους φοιτητές και τις φοιτητές. Η δομή της πλατφόρμας μάλιστα είναι τέτοια και έχουμε το feedback από τους φοιτητές και τις φοιτητές, αυτό το χρόνο τον πρώτο που λειτουργεί στο μεταπτυχιακό, ότι τους βοηθάει πάρα πολύ. Είναι υποβοηθητική η πλατφόρμα σε σχέση ενδεχομένως με την παλιά συγκρατική μορφή διδασκαλίας, την οποία έκανα και εγώ τα προηγούμενα χρόνια της παρουσίας μου στο Ελληνικό Αρχικό Πανεπιστήμιο στην ΕΛΠ 10. Επίσης πρωτοποριακό, και αυτό πρέπει να τονιστεί, είναι το γεγονός ότι οι ΩΣΟΥ, οι συμβουλευτικές συναντήσεις, τουλάχιστον τα τμήματα που είναι ηλεκτρονικά, γίνονται μέσω του Skype for Business. Δηλαδή, εντελώς πρακτικά, να σας το πω έτσι απλοϊκά, εγώ τους φοιτητές μου, αν το καλό καταρχώσουν και περάσουν το σκόπο της εξαμηνιαίας εργασίας και των εβδομαδιαίων δραστηριοτήτων των προηγούμενων, τους βλέπω στις εξετάσεις. Μία και καλή. Και βέβαια στις 3 ΩΣΟΥ που έχω στο εξάμηνο, που διοργανώνονται όμως μέσω του Skype for Business. Μιλάω δηλαδή κάθομαι στον υπολογιστή μου και το καφεδάκι μου, είμαι στο Γάζι Ηρακλείου και μιλάω με την Καστοριά, μιλάω με την Αλεξανδρόπολη, μιλάω με τη Ρόδο, μιλάω με την Άρτα, έτσι με όλες τις περιοχές της Ελλάδος.
πω ότι αυτό είναι κάτι που δεν ξεμίζει αρχικά τους φοιτητές. Στη συνέχεια όμως, και ειδικά στην τρίτος, όταν έχουμε πλέον λυθεί και έχουμε καταλάβει πλήρως την λογική του προγράμματος, τα πράγματα βαίνουν πάρα πολύ καλά και βλέπω ότι τα παιδιά είναι ευχαριστημένα. Και ως προς το αλήθεια, το αντικείμενο τώρα του μεταπτυχιακού, για να συμπληρώσω αυτό που έλεγε ο Γιάννης, κατά τη γνώμη μου, ούτε η νεωτερικότητα η ίδια, δηλαδή η σύγχρονη κοινωνία μπορεί να εκπαιδευτεί χωρίς να καταφύγει στα σπορ, και φυσικά και τα ίδια τα σπορ, και αυτός είναι ο βασικός στόχος του μεταπτυχιακού να αναδείξει, τα ίδια τα σπορ δεν μπορούν να γίνουν κατανοητά παρά μόνο μέσα από τις τρομερές αλλαγές και τους μηχανισμούς που επέφερε η νεωτερικότητα, δηλαδή οι τελευταίοι 2 αιώνες. Και με τον τρόπο αυτό βάζουμε τους φοιτητές στην λογική να ξεφύγουμε λίγο από αυτό το παραδοσιακό το σήμα της ανιστορικής συνέχειας ή της διαχρονικής συνέχειας, του να συγκρίνονται ακριβώς τα αθλήματα του παραπόδους του αρχαϊκού με τα σύγχρονα σπορ. Έχω τη γνώμη ότι όσοι φοιτητές ενδιαφέρονται και επιλέξουν ειδικά αυτό το μαθητικό πρόγραμμα, θα δουν ότι πραγματικά, και χωρίς να θέλω να περιευθωρώ, και μπορούμε μάλιστα και εκ μέρους των συναδέλφων, επιλέγουν ένα πρόγραμμα στο οποίο διδάσκουν αυτή τη στιγμή οι top ειδικοί του είδους στην Ελλάδα. Και έχω την εντύπωση επίσης ότι θα μείνουν ευχαριστημένοι από το γενικότερο επίπεδο σπουδών και από την όλη οργάνωση του μεταπτυχιακού. Αυτά από μένα. Μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Καταρχήν στην Ελλάδα δεν έχουμε εξειδικευμένους ερευνητές. Δεν υπάρχει αυτό. Δεν υπάρχει κανένα τμήμα στην Ελλάδα, κανένα μεταπτυχιακό πρόγραμμα που να διδάσκει μεθοδολογικά εργαλεία και μεθόδους πρόσβαση, ας πούμε, σε μια κοινότητα οπαδών, αποδελτίωσης του αρχείου ενός αθλητικού σωματείου, τις μελέτες των στατιστικών στοιχείων που αφορούν την εμπορική διάσταση ενός αθλητικού συλλόγου. Επίσης, χρειαζόμαστε αυτό που είπα, πολιτικές για τον αθλητισμό σε τοπικό ή σε εθνικό επίπεδο. Χρειαζόμαστε στρατηγικές και εξειδικευμένα στελέχη τα οποία θα μπορέσουν να συμβάλλουν στην ανάπτυξη αθλητικών προγραμμάτων, αθλητικών μελετών, εκδηλώσεων, στρατηγικών πολιτικών που θα βάλουν τον αθλητισμό μέσα στην κοινωνική καθημερινότητα. Χρειαζόμαστε να πάμε λοιπόν ένα βήμα παραπάνω. Αυτά έχουν γίνει στο εξωτερικό, στην Ελλάδα είμαστε αρκετά πίσω. Χρειαζόμαστε δηλαδή στελέχη που θα μπουν μέσα στην τοπική αυτοδιοίκηση και θα σχεδιάσουν και θα υλοποιήσουν προγράμματα και δράσεις που θα αφορούν τον αθλητισμό στις ερασιτεχνικές του διαστάσεις, που θα ενισχύσουν την συμμετοχικότητα, που θα αναπτύξουν εναλλακτικές αντιλήψεις για τον αθλητισμό κτλ. Μπορούμε επίσης στον χώρο της εκπαίδευσης, δηλαδή στον χώρο της φυσικής αγωγής, ένας καθηγητής φυσικής αγωγής που έχει αυτές τις δεξιότητες, που μπορεί να διαβάσει τον αθλητισμό μέσα από αυτή την οπτική που είπαμε, να ξέρετε ότι θα είναι ένας πολύ καλός δάσκαλος και καθηγητής. Οπότε οι ωφέλειες είναι, νομίζω, πολλαπλές και η χρήση του. Και όλα αυτά πρέπει να κατακτηθούν βέβαια και μέσα από διάφορες ενέργειες που εμείς πρέπει να κάνουμε, έτσι, για τα επαγγελματικά δικαιώματα και όλα αυτά. Υπάρχουν πολλά περιοδικά τα οποία μπορείτε να διαβάσετε για τέτοια ζητήματα. Αν θέλετε, μπορώ μετά. Σε πάρα πολλές στις σκανδιναβικές χώρες ιδιαίτερα και στην Αγγλία και στην Γαλλία δεν είναι κάτι πάρα πολύ συνηθισμένο όλα αυτά. Έτσι, έχει αναπτυχθεί και το management του αθλητισμού, πολύ περισσότερο από ό,τι εδώ. Αν δεν επιτρέπετε, ο θεσμός του αθλητικού διαμεσολαβητή, ας πούμε, για αθλητικός διαμεσολαβητής, άνθρωποι που χειρίζονται στο πεδίο του πραγματικού τώρα, έτσι, όχι θεωρητικά, καταστάσεις κρίσης, όπως είναι το καπιταλισμό, την πείρα κλπ. Ουσιαστικά εδώ και κάποια 40 χρόνια είναι άλλο για να καπιόμαστε στην δημοσιοπολιτεία. Για να ασκηθεί η πολιτική, να το πω διαφορετικά, θέλει ανθρώπους που να μπορούν, καλό θα ήταν να έχουν περάσει από ένα τέτοιο μεταπτυχιακό. Ας πούμε, στην Αγγλία, ένας τρόπος που καταπολεμήθηκε ο χουλιγανισμός ήταν ότι βάλανε κοινωνικές υπηρεσίες και ειδική συμβουλευτική απέναντι στους οπαδούς, στους φανατικούς οπαδούς, και είναι διαστάσεις τις οποίες δεν είναι. Εμείς μαθαίνουμε μόνο για τα κατασταλτικά μέτρα, αλλά υπήρξαν και άλλες πρακτικές τις οποίες δεν έχουμε υπόψη και σε άλλα κάτι ακόμη πολύ περισσότερο από τη στιγμή. Ασφαλώς και βρήκε. Και ένας βασικός
στόχος είναι να φέρουμε κοντά στον αθλητισμό και στη μελέτη του αθλητισμού ανθρώπους που δεν είναι απαραίτητα οι ειδικοί ή όλοι αυτοί που προέρχονται από τα τεφά. Έτσι. Νομίζουμε ότι ο αθλητισμός είναι ένα πολύ σημαντικό ζήτημα που μας αφορά όλους. Αφορά την καθημερινότητά μας και οι κουλτούρες του αθλητισμού διαποτίζουν πολλές φορές τις σκέψεις μας. Καμιά φορά συνείδητα. Είναι εξαιρετικά τόσο απλό όσο δεν το φαντάζεστε. Ήμουν από τους πρώτους πράγματι που ασχολήθηκα με το αρχείο του Ολυμπιακού και μάλιστα είχε εκδοθεί ένας κατάλογος του αρχείου και και ευρετήρια από συνάδελφους που ήταν στο Πάντιο Πανεπιστήμιο. Κατέβαινα με το πλοίο στην Κρήτη και μου έπαιζε ο Ολυμπιακός Παναθηναϊκός. Ήμουν αστημένος στην τηλεόραση στο κανάλι αυτό και έρχεται μια συνάδελφος αρχαιολόγος από το Πανεπιστήμιο Κρήτης και μου λέει: πάλι ποδόσφαιρο βλέπεις? Λέω ναι. Και μου λέει: ποιος παίζει? Στον Ολυμπιακό Παναθηναϊκός. Και μου λέει: ποιος είναι ο Ολυμπιακός? Κοιτάξτε, για να είμαστε σοβαροί. Για ένα φαινόμενο το οποίο απασχολεί και απασχολούνται εκατομμύρια άνθρωποι στον κόσμο, δεν μπορεί να μην ασχοληθεί η επιστήμη. Σας έδωσα την απάντηση. Θέλω να πω δηλαδή, είναι η απάντηση του φίλου. Θέλω να πω δηλαδή, όταν ένα φαινόμενο απασχολεί εκατομμύρια κόσμου, οι οποίοι πηγαίνουν να χαλάνε τις κυριακές τους, τρέχουν από εδώ δεξιά-αριστερά, χαλάνε τις περιουσίες τους, το μεροκάματό τους, τις κοινωνικές τους σχέσεις, την καθημερινότητά τους, πέστε μου λοιπόν, δεν είναι απαραίτητο να υπάρξει συμβόλαιο του κοινωνιολόγου, δεν είναι απαραίτητο να υπάρξει συμβόλαιο του ιστορικού, δεν είναι απαραίτητο να υπάρξει η συμβολή του κοινωνικού επιστήμονα. Απόλυτα απαραίτητο. Για να καταλάβουν. Ιστορικό πέσα. Όχι, εγώ ρωτάω αν μπορώ να το πάρω. Θα σου πω, για να δείτε δηλαδή, για να εξετάσετε το φαινόμενο. Λέμε τώρα ζητήματα της βίας. Γιατί έχουν αυτό το κάνουν τις πολιτικές? Προφανώς δεν το γνωρίζουν. Μπορεί να συμμετέχουν αυτοί όλοι που είναι παράγοντες που, αλλά δεν το ξέρουν. Δεν μπορούμε να καταλάβουμε δηλαδή ότι πίσω από μία κόντρα αυτή η κόντρα μπορεί να είναι πολύ παλιά και να πηγαίνει στο πώς διαμορφώθηκαν οι σχέσεις ανάμεσα στη μία με μια άλλη. Ή οι σχέσεις ανάμεσα σε μια πόλεμη με ένα άλλη. Και άρα τα μέτρα που πρέπει να λάβεις έχει να κάνει με το να ουσιαστικά να ανατρέψεις μια αντιπαλότητα ανάμεσα στις δύο πόλεις. Και όχι να πεις ότι καλοί άνθρωποι δηλαδή και κακοί γονιώτες ή ξέρω εγώ καλά. Μετά λοιπόν επαναλαμβάνω ένα φαινόμενο, υπάρχει φαινόμενο σήμερα στο σύγχρονο βίο των ανθρώπων, όλο το που να επηρεάζει την καθημερινότητά μας περισσότερο από το ποδόσφαιρο. Όχι. Και λιγότερο από το ποδόσφαιρο. Δεν δείτε την τηλεόραση. Δεν δείτε το πάμε στοίχημα. Δεν δείτε την καθημερινότητα του τηλεοπτικού. Άρα λοιπόν η επιστήμη οφείλει να ασχοληθεί. Και τελευταίο. Γινόταν ένα συνέδριο στο 30 λεπτό, ένα συνέδριο στο 30 λεπτό, ναυτιλιακή ιστορία, εγώ έχω ασχοληθεί με την ναυτιλιακή ιστορία. Και είναι η ιστορική που συμμετέχουν στο συνέδριο, την ώρα του δευτερόλεπτου. Και κανονίζουν και εγώ στο οίκο. Προκύπτει λοιπόν το εξής ενδιαφέρον. Ένας από αυτούς, Πίτερ Βίλιαμς, ο οποίος ήταν στο Λέστερ, την άλλη μέρα το έφυγε και στο Λέστερ, που στέλνει 4 εταιρείες εκδόσεις που έχουν γίνει στο Πανεπιστήμιο του Λέστερ και τα αθλητικά. Στην Ελλάδα είχαμε ούτε μία. Δεν θα γίνει καλύτερος προπονητής. Δεν θα γίνει καλύτερος προπονητής. Άμα δεν το έχει, δεν θα γίνει καλύτερος προπονητής. Όχι, δεν δεν θα έρθει εδώ για να γίνει προπονητής. Δεν θα το μάθει εκεί ποδόσφαιρο. Αλλά μπορείτε να δείτε πολλά πράγματα που αφορούν κοινωνικές συμπεριφορές γύρω από το ποδόσφαιρο και θα σας βοηθήσει έμεσα και σε αυτό που κάνετε να το κάνετε λίγο καλύτερα. Δηλαδή και μια φιλόλογος μπορεί να κάνει. Σαφώς. Έχουμε και φιλολογικά που ασχολείται. Ουσιαστικά, κοιτάξτε τώρα, ουσιαστικά τι γινόμαστε τώρα. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο διαμορφώνει προφίλ ιστορικού, γιατί ασχολείσαι με την ιστορία του αθλητικού χώρου. Διαμορφώνεται από προφίλ ενός ιστοριολόγου. Διαμορφώνεται από προφίλ ενός ανθρώπου που κάνει διοίκηση επιχειρήσεων ή management, γιατί έχει και αυτά τα χαρακτηριστικά. Άρα
διάσταση, θα έλεγα ότι είναι ένα πρόγραμμα που έχει τη μεγαλύτερη πολυμέρεια από όλα τα προγράμματα. Γι' αυτό νομίζω ότι καθιστά και ιδιαίτερα ελκυστικό. Τώρα το νέο του πρόγραμμα θα πρέπει να δηλώσει νομοθετικό. Όλα. Ναι. Αν και το πρόγραμμα είναι, πρέπει να σας πω, είναι ανοιχτό. Στο ανοιχτό πανεπιστήμιο είναι ανοιχτό πρόγραμμα γιατί είναι ευεπίφορο σε αλλαγές. Ήδη υπήρξαν κάποιες διαφοροποιήσεις σε σχέση με το πρώτο εξάμηνο το χειμερινό. Άλλαξε κάποια πράγματα στο ερεινό. Ενδεχομένως, επειδή αυτό είναι ένα πρόγραμμα που τρέχει πραγματικά σαν ένα αθλητή, έτσι που ξεκινάει ένα μαραθώνιο, πιθανόν να αλλάξει το μέλλον. Προς το παρόν δεν προβλέπεται κάτι τέτοιο. Εντάξει, γιατί σαν αναπτυξιακά αυτό το αφήνει λίγο ευέλικτο στο πρώτο έτος τουλάχιστον. Στο δεύτερο έτος και μετά μπορεί να. Ούτως ή άλλως το πρόγραμμα έχει λειτουργήσει ένα χρόνο, αυτή τη 2 εξάμηνα. Δεν έχουν καν φτάσει σε επίπεδο να πονήσουν οι πρώτοι μας φοιτητές την μεταπτυχιακή εργασία. Με το που θα γίνει αυτό, εννοείται ότι μέσω της ανάλυσης του feedback που πάντα έχουμε, έτσι, θα συζητάμε στους οδηγούς, θα θέλουμε υπόψη του Προέδρου και της διοικού σας, της κοσμητείας. Είμαστε ανοιχτοί σε αλλαγές. Δεν μπορούμε να το. Οι εξετάσεις που έχει τρέξει, πού υπήρχαν οι εξετάσεις, στις τελικές εξετάσεις? Ναι, οι εξετάσεις γίνονται σε 3 μέρη. Γίνονται στην Αθήνα, στην Πάτρα και στη Θεσσαλονίκη. Μέχρι στιγμής. Άρα στις αρχάνες δεν υπάρχει δυνατότητα. Από τη στιγμή. Αν το δηλώσω. Ναι, από τη στιγμή που θα μπορέσουν να συγκροτήσουν την εννοείται ότι θα γίνει και σε αρχάνες. Πόσα άτομα χρειάζονται να γίνει να πούμε στις αρχάνες? Έχουμε πει ότι αν συγκεντρώνεται ένας αριθμός 10 ανθρώπων, κάνουμε και τμήμα κατά τόπους. Δηλαδή, αν τις αρχάνες. Άρα, ουσιαστικά αυτοί που αν θέλετε, διαμορφώνουν ως αιτία τη δημιουργία ενός τμήματος είναι οι φοιτητές ήδη, τις συμπλογές τους. Αν οι φοιτητές το επιλέξουν, υποχρεωτικά εμείς θα δημιουργήσουμε ένα τμήμα στις αρχάνες ή κάπου αλλού. Σε όλα. Δηλαδή, αρκεί να βρεθούν 10 φοιτητές, θα μπορούσε να είναι και 9, δεν είναι και το σύστημα. Αλλά δεν μπορεί να είναι 2 όμως, δεν μπορεί να είναι 3, δεν μπορεί να υπάρχει ένα τμήμα που διδάσκει κάποιους 3 ανθρώπους. Έτσι. Αν λοιπόν υπάρχει ένας ελάχιστος αριθμός 10 ανθρώπων, εμείς δημιουργούμε το τμήμα. Ναι, μας σπουδάζει ένας βιολογία και ο δεύτερος να σπουδάζει ιατρικό πολιτισμό και ψυχολογικό. Δεν έχουμε, δηλαδή δεν σπουδάζουν από κοινούς. Εξετάσεις μιλάμε, γιατί θα μπορούσαν να έχουν διαφορετικά θέματα και δεν θα έχει. Δεν είναι το Αφού είναι online η παρακολούθηση. Να δώσουμε τον λόγο που αν θέλει να απαντήσω στις ερωτήσεις που αφορούν στο Πανεπιστήμιο, να απαντήσω μετά. Επειδή έχουμε υπόψη τον συνάδελφο τώρα που έπαιζε και είναι ο τελευταίος, οπότε πρέπει να το σεβαστούμε και μετά ευχαρίστω να απαντήσω στα ελληνικά σε όλες τις πηγές. Βασίλη, να πω μόνο πάνω σε αυτά ότι φέτος είμαστε πολύ κοντά για να γίνει και να ετοιμάσει τις αρχάνες. Θέλαμε μερικούς φοιτητές ακόμα. Και θα ήθελα να πω ότι εδώ έχουμε και μια ευτυχή συγκυρία ότι ένα μέρος, περίπου το 30% των διδασκόντων, μένουν στην Κρήτη, οπότε είναι όλες οι συνθήκες. Και για αυτό που είπατε για τη διπλωματική εργασία, επενδύουμε πάρα πολύ στις διπλωματικές εργασίες που θα γίνουν σε αυτό το μεταπτυχιακό, γιατί έχουμε ερευνητικό προσανατολισμό και θέλουμε να κάνουμε δουλειά στο πεδίο. Έτσι.